Βασιλόπιτα, το αγαπημένο γλυκό της πρωτοχρονιάς. Πάμε μαζί να δούμε πώς φτιάχνεται. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν χρησιμοποιώντας βιτάμ, το οποίο το ανοίγουμε και το κόβουμε σε κύβους. Καλό είναι το βιτάμ να είναι σε θερμοκρασία περιβάλλοντος, ώστε να δουλευτεί καλύτερα κατά τη διάρκεια που θα φτιάχνουμε τη βασιλόπιτα. Προσθέτω και λιγάκι ακόμα, μας βοηθάει πάρα πολύ η ένδειξη πίσω στη συσκευασία. Στη συνέχεια ρίχνω ζάχαρη άχνη. Και αφρατεύω το βιτάμ μαζί με τη ζάχαρη άχνη μέχρι να σπρέσει καλά και να διωγγωθεί. Και τώρα, μέσα σε αυτό το μείγμα συμπληρώνουμε ξύσμα πορτοκάλι, μαστίχα, μαχλέπι, μοσχοκάριδο τριμμένο, θα δώσει πολύ ωραίο άρωμα, βανιλέτα και ανακατεύουμε ελαφρά σε χαμηλή ταχύτητα. Σημαντικό, ρίχνουμε τα αυγά ένα-ένα σε χαμηλή ταχύτητα. Και ανακατεύουμε. Και τώρα ρίχνουμε κονιάκ και γάλα. Και ανακατεύουμε πάλι καλά αυτή τη φορά. Ρίχνουμε τώρα το baking powder και σιγά σιγά το αλεύρι. Κρατάμε λίγο, ανακατεύουμε. Προσθέτουμε και το υπόλοιπο αλεύρι και ανακατεύουμε πάλι. Στην αρχή σε χαμηλή ταχύτητα και μετά δυνατά. Προσθέτουμε τώρα το αμύγδαλο, το οποίο το έχουμε καβουρδίσει για 10 λεπτά και είναι και με τη φλούδα του και ανακατεύουμε. Πολύ ωραία. Σε ένα ταψί 24 και 24 εννοούμε ότι η διάμετρος του είναι 24 εκατοστά, με το υπόλοιπο βιτάμ που μας έχει περισσέψει αλήφουμε το αλουμινόχαρτο κάτω αλήφουμε και τώρα και τα τυχώματά του και ρίχνουμε το μείγμα της βασιλόπιτας μέσα στο ταψί. Η ζύμη έχει πάρει πάρα πολύ ωραία γεύση από τα αρωματικά μπαχαρικά που έχουμε ρίξει μέσα. Έχει εξίσου ωραίο χρώμα από το τριμμένο αμύγδαλο, το ξύσμα του πορτοκαλιού και φυσικά το βιτάμ έχει δώσει ξεχωριστή γεύση και άρωμα μέσα στη ζύμη. Το στρώνουμε. Αφού λοιπόν το απλώσουμε, ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς για 45 λεπτά. Τη βγάζουμε από το φούρνο. Την αφήνουμε να κρυώσει καλά. Στη συνέχεια την ξεφορμάρουμε, πουδράρουμε με ζάχαρη άχνη, διακοσμούμε λίγους σπόρους από ρόδι και μην ξεχάσετε το φλουρί. Χρόνια πολλά!